Θα διαβάσει ο παπάς στο βραχιολάκι το όνομα. Εντάξει. Νάτος. Συγγνώμη. Και το μαλλί. Όμορφος είναι. Όχι, μαμάκα σου λέω. Θα του πάρεις αγκαλίτσα. Όχι εδώ. Πήγαινε πάρει την Κάνεις εσύ. Βγάζει την κουβέρτα. Τώρα σου ξύρικα. Βγάζει την κουβέρτα. Καλά είσαι. Μια ορίζει. Τι γράφει το... Κρυώνει. Το ονοματεπώνυμο. Κρυώνει. Το επίθετο του παπά και το όνομα της μαμάς. Να δω λίγο το φουρφουλίκι του. Λίγο. Ναι, αλλά κρυώνει. Εντάξει, πρέπει να το πάρουμε τώρα. Ναι. Να σας ζήσει. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Ανοίξε τα ματάκια του. Όχι, πούσε. Μωρό μου. Αγγελούδης εσύ. Κρυουλιάρη σαν τη μάνα του βγήκε. Εντάξει. Να σας ζήσει.